Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στο Viewpoint. Σήμερα έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε για μία ακόμα φορά τον κύριο Μελέτη Μελετόπουλο. Δεν χρειάζεται συστάσεις. Καλώς ήρθατε και ευχαριστούμε που είστε μαζί μας. Καλησπέρα κύριε Αργύρη, καλησπέρα στους τηλεθεατές μας και ευχαριστώ και εγώ για την τιμή που μου κάνατε ξανά να με φιλοξενήσετε στην εξαιρετική σας εκπομπή. Ευχαριστούμε. Ας ξεκινήσουμε από τις περιοδίες σας. Έχετε, όπως ξέρουμε όλοι, γυρίσει όλη την Ελλάδα, πόλεις και χωριά, κάνοντας ομιλίες κοινωνικού περιεχομένου, ιστορικού περιεχομένου, συναντάτε πάρα πολύ κόσμο. Θα θέλαμε να μας πείτε οι άνθρωποι αυτοί τι σας λένε, τι είναι η ανάγκη της κοινωνίας που έχετε διαπιστώσει και τι είναι η προσδοκία. Κοιτάξτε, οι ομιλίες που κάνω ανταποκρίνονται σε αιτήματα διαφόρων φορέων, συλλόγων, σχολείων, φορέων τοπικής αυτοδιοίκησης. Η προσέλευση είναι εξαιρετικά μεγάλη, η φιλοξενία θερμή. Έχω μια άμεση επαφή με όλη την ελληνική κοινωνία και αυτό διότι δεν κάνω προεκλογική εκστρατεία. Γι' αυτό έχουν ένα χαρακτήρα γνησιότητος και αυθεντικότητος αυτές οι επαφές που έχω. Διότι δεν αποσκοπούν σε κάτι. Αυτό που έχω να σας καταθέσω εδώ είναι ότι η ελληνική κοινωνία αυτή τη στιγμή είναι ένα καζάνι που βράζει. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ανησυχία για το μέλλον. Υπάρχει πάρα πολύς προβληματισμός για την κατάσταση, για τη θέση της Ελλάδας στο διεθνές σύστημα, το οποίο αυτή τη στιγμή αναμοχλεύεται και ανασυγκροτείται με εξαιρετικά απρόβλεπτο τρόπο. Και κάτι πολύ ενδιαφέρον, ότι βλέπω ότι η ελληνική κοινωνία έχει αποσυνδεθεί από τα κόμματα. Δηλαδή δεν ισχύουν πια οι παραταξιακές συσσωματώσεις, ομαδοποιήσεις, διαφοροποιήσεις, λογικές του παρελθόντος. Οι Έλληνες έχουν ξαναβερθεί όλοι μαζί ξανά στην αγωνία τους για το μέλλον, γιατί πράγματι τα δεδομένα είναι εξαιρετικά ανησυχητικά. Αν βάζαμε σε έναν υπολογιστή τα δεδομένα αυτά θα μας άναβε ένα κόκκινο φως και επομένως οι Έλληνες προσέρχονται σε συζητήσεις, ανοιχτές ομιλίες κτλ. Με τη μεγάλη τους αγωνία για το ποιο θα είναι το μέλλον της χώρας και αν θέλετε και με μια ταυτόχρονη αμφισβήτηση του το πολιτικό σύστημα όπως είναι σήμερα μπορεί να δώσει λύση. Αυτό που λέτε το διαπιστώσαμε και στις πρόσφατες μεγάλες συγκεντρώσεις για τα Τέμπη, όπως και μια συσσωρευμένη οργή αλλά και μαζικότητα, μια ηρεμία ωστόσο στην πράξη. Αυτή η μαζικότητα, αυτή η συγκίνηση που δημιούργησε αυτό το περιστατικό, σε αντιδιαστολή με άλλες τραγωδίες στο πρόσφατο παρελθόν που δεν είχαν κινητοποιήσει τόσο πολύ την κοινωνία. Εσείς ποια είναι η ανάγνωσή σας προς αυτό και ποια είναι η κατεύθυνση που παίρνει με αυτά τα δεδομένα που είπατε και τις πορείες που είδαμε η κοινωνία σήμερα? Κοιτάξτε, οι διαδηλώσεις οι τεράστιες, οι πρωτοφανείς που έγιναν για τα Τέμπη, υπενθυμίζω ότι παρά τις ανοησίες που δημοσιοποιήθηκαν από επίσημους φορείς, αμερικανικοί αλγόριθμοι, τους οποίους είχα την ευκαιρία να μελετήσω, ανέβαζαν τον κόσμο στην Αθήνα σε αριθμό πάνω από 2 εκατομμύρια. Το οποίο μπορούσε κανείς να το δει και ας πούμε ο ίδιος, εγώ ήμουν στις συγκεντρώσεις αυτές, ήμουν και σε προηγούμενες συγκεντρώσεις για το μακεδονικό κτλ. Και είμαι σε θέση να έχω ιδία άποψη, ας πούμε, και η άποψή μου είναι ότι πραγματικά ο κόσμος ήταν πρωτοφανής και να φανταστείτε ότι στην Αθήνα δεν ήρθαν άνθρωποι από άλλες περιοχές της Ελλάδας, γιατί πήγανε στις εκεί συγκεντρώσεις. Λοιπόν, νομίζω ότι τα Τέμπη ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι. Οι συγκεντρώσεις δεν έγιναν μόνο για τα Τέμπη. Έγιναν για τα Τέμπη ως ένα είδος απόλυξης μιας μακράς διαδικασίας αποτυχιών. Μιας συνολικής εντροπίας και έκπτωσης του ελληνικού κράτους. Φτάσαμε δηλαδή σε ένα σημείο εξαιρετικά οριακό, κρίσιμο, επικίνδυνο και ο κόσμος ζητάει αυτή τη στιγμή μια μεγάλη αλλαγή. Θα μπορούσα να πω ότι ζητάει μια μεταπολίτευση. Αυτό ήταν το νόημα των διαδηλώσεων. Αυτό πού οδηγεί? Δηλαδή, ποια είναι η κατεύθυνση την οποία θέλει η κοινωνία να πάρει? Δηλαδή, πού οδηγείται? Είναι λίγο φαϊνότερο, κυρία Αργύρη, ότι η κοινωνία θέλει επανεκκίνηση. Αυτή είναι η λέξη κλειδί. Θέλει να ξεκινήσουμε από την αρχή να ξαναφτιάξουμε ένα σοβαρό κράτος, το οποίο να έχει τα χαρακτηριστικά ενός σύγχρονου κρατικού μορφώματος, γιατί αυτό που ζούμε σήμερα δεν είναι κράτος. Είναι ένα μεταοθωμανικό βιλαέτη της κακιάς ώρας, το οποίο πάσχει σε όλα τα επίπεδα. Δεν έχει δημοσία διοίκηση, δεν έχει παιδεία, υπάρχει διάχυτη
διαφθορά, υπάρχει διάχυτη ανικανότητα, το πολιτικό σύστημα αναπαράγεται σε κλειστό κύκλωμα, οικογένειες πολιτικών ανακυκλώνουν τους γόνους τους. Είναι δηλαδή ένα τοπίο εξαιρετικά υπανάπτυκτο και δεν αξίζουν οι Έλληνες αυτό το υπανάπτυκτο τοπίο. Οι Έλληνες λοιπόν ζητούν τη συγκρότηση ενός σύγχρονου κράτους, το οποίο να μπορεί να διασφαλίσει πρώτον την εθνική κυριαρχία και την εθνική αξιοπρέπεια και δεύτερον την ασφάλεια και την ευημερία των πολιτών του. Κάναμε τη διάγνωση. Ως πολιτικός επιστήμονας μας περιγράψατε τη διάγνωση, το σύμπτωμα. Ποια είναι η θεραπεία, θα θέλαμε να μας πείτε. Πώς αλλάζει αυτό το πράγμα. Διότι, κυρία Αργύρη, πράγματι ακούμε πάρα πολλές διαγνώσεις. Υπάρχει, ας πούμε, ένα είδος διάχυτης διαμαρτυρίας που εκπέμπεται στο δημόσιο βίο, αλλά δεν έχω ακούσει μέχρι στιγμής ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα ανασυγκρότησης αυτού του κράτους. Όλα αυτά τα μικρά και μεσαία κόμματα που δημιουργούνται ή ήδη υπάρχουν, και στα μεσαία θα μου επιτρέψετε να εντάξω και τη Νέα Δημοκρατία, δεν είναι πια ένα μεγάλο κόμμα, είναι ένα μεσαίο κόμμα. Όλα αυτά τα κόμματα λοιπόν του κυβερνώντος μη εξαιρουμένου δεν έχουν απολύτως κανένα πρόγραμμα. Είναι κόμματα διακηρύξεων, κόμματα ξύλινου λόγου, κόμματα αναμασίματος κοινοτυπιών, κόμματα διαμαρτυρίας, κόμματα που εκπέμπουν εχθροπάθεια, κόμματα που ασχολούνται με ασήμαντες λεπτομέρειες, και κανένα από αυτά, επαναλαμβάνω, συμπεριλαμβανομένης της Νέας Δημοκρατίας, δεν έχει διατυπώσει ένα σοβαρό πρόγραμμα. Η μεν κυβέρνηση ακολουθεί μια διαχειριστική πολιτική τρίτης κατηγορίας, με τερατώδειες, ας πούμε, αποτυχίες, η κορυφαία των οποίων υπήρξαν τα Τέμπη, αλλά και τα κόμματα της αντιπολίτευσης δεν μας είπανε πώς βλέπουν το ελληνικό μέλλον. Λοιπόν, καταρχήν να ξεκινήσουμε από το γεγονός ότι δεν υπάρχει όραμα. Το πολιτικό σύστημα στο σύνολό του δεν εκπέμπει κανένα όραμα για την Ελλάδα. Δεν υπάρχει δηλαδή μια κατεύθυνση πού θέλουμε να πάμε ως έθνος, πού θέλουμε να βαδίσουμε ως κοινωνία, τι θέλουμε. Εάν δεν ξέρεις τι θέλεις και πού θέλεις να πας, τότε ξέρετε τι θα συμβεί. Θα υποστείς αυτά που ξέρουν οι άλλοι. Αυτά που θέλουν εις βάρος σου οι άλλοι. Αν λοιπόν εμείς δεν ξέρουμε τι θέλουμε, θα θέλουν οι άλλοι για μας. Οι Τούρκοι, οι Σκοπιανοί, οι Αλβανοί, ξέρω εγώ, οι πάντες. Εμείς θα καθόμαστε παθητικά και θα παρακολουθούμε, ας πούμε, τις κινήσεις των άλλων προς εμάς. Αν μια χώρα δεν έχει ένα όραμα για το μέλλον, θα υποστεί τα οράματα των άλλων χωρών. Πώς δημιουργείται από το σημείο που είμαστε το όραμα και τι θεωρείτε ότι θα πρέπει να περιλαμβάνει ένα πρόγραμμα ενός φορέα, τον οποίο θεωρείτε αξιόλογο και ωφέλιμο? Κοιτάξτε, το όραμα είναι η γενική κατεύθυνση, είναι η ιδέα, και το πρόγραμμα είναι η εξειδίκευση. Ας ξεκινήσουμε από το όραμα. Δεν χρειάζεται να ψάξουμε πολύ, κυρία Αργύρη. Ο ελληνισμός υπήρξε το έθνος που δημιούργησε το δυτικό πολιτισμό στο σύνολό του. Υπήρξε το έθνος που δημιούργησε τη δημοκρατία, τη φιλοσοφία, την επιστήμη, την τέχνη. Υπήρξε το έθνος που δημιούργησε τα δύο μεγαλύτερα μνημεία του δυτικού κόσμου, δηλαδή τον Παρθενώνα και την Αγία Σοφιά. Υπήρξε το έθνος που υπήρξε παγκόσμια υπερδύναμη για 3.000 χρόνια. Από την εποχή του Μεγάλου Αλεξάνδρου μέχρι τουλάχιστον το 1204. Λοιπόν, επομένως, το όραμα για την Ελλάδα είναι να ξαναγίνει αυτό που ήταν, δηλαδή η ηγέτης της παγκόσμιας κοινότητας. Ηγέτης του παγκόσμιου πολιτισμού. Να ξαναγίνουμε οι πρώτοι στο χωριό. Αυτό χάσαμε και αυτό πρέπει να ξαναπετύχουμε. Και θα σας πω κάτι. Μπορεί να θεωρήσετε υπερβολική αυτή την, ας πούμε, τη σκοποθεσία, αλλά δεν είναι. Μήπως οι Έλληνες σήμερα δεν έχουν την καλύτερη ναυτιλία στον κόσμο? Μήπως ο πολιτισμός μας δεν είναι παντού κυρίαρχος? Σε αυτόν στηρίζεται πάνω η Αμερική, η Ευρώπη, ακόμα και οι ασιατικοί πολιτισμοί έχουν περιπολού τον ελληνικό πολιτισμό. Μήπως δεν έχουμε, αν θέλετε, λαμπρούς επιστήμονες που διαπρέπουν σε όλα τα μεγάλα πανεπιστήμια? Μήπως οι Έλληνες όταν δρουν στο εξωτερικό δεν έχουν περίοπτη θέση ανάμεσα στις διάφορες εθνότητες που δραστηριοποιούνται στις χώρες της Δύσης? Θέλω να πω ότι είμαστε. Και να μην ξεχνάμε και τη γλώσσα που πρόσφατα η UNESCO ανακήρυξε. Τέλος πάντων, έχουμε μια σπουδαία γλώσσα, έχουμε μια σπουδαία θρησκεία. Ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή στην Αμερική υπάρχει μαζική μεταστροφή ανθρώπων από διαφορετικές θρησκείες στην Ορθοδοξία. Έχουμε στα χέρια μας το Οικουμενικό Πατριαρχείο.
δηλαδή την ηγεσία του Ορθόδοξου κόσμου. Και θα έλεγα και του χριστιανικού πλέον μετά την έκπτωση του Βατικανού και των άλλων δογμάτων της Χριστιανικής Εκκλησίας. Δηλαδή, ο μόνος σοβαρός πόλος θρησκευτικός στα πλαίσια του χριστιανισμού είναι το Πατριαρχείο στην Κωνσταντινούπολη. Και αυτό είναι δικό μας. Θέλω να πω ότι έχουμε πάρα πολλά χαρτιά στα χέρια μας. Έχουμε ένα σπουδαίο παρελθόν και η Ελλάδα πρέπει να ξαναγίνει μεγάλη. Και όταν λέω μεγάλη, δεν εννοώ εδαφικά μεγάλη, εννοώ να γίνει μεγάλη πολιτιστικά, ηθικά, ψυχικά, πνευματικά. Εάν η Δύση χρειάζεται ένα σταθερό πυλώνα στην ευαίσθητη και εξαιρετικά ασταθή περιοχή της Ανατολικής Μεσογείου, αυτός ο πυλώνας πρέπει να είναι η Ελλάδα. Και δεν εννοώ μόνο στρατηγικά να έχουμε βάσεις κτλ. Εννοώ να είναι μια χώρα ισχυρή που να μπορεί να εκπροσωπήσει τη Δύση σε αυτή τη χαοτική περίοδο που ζούμε. Οπότε πάμε στο πρόγραμμα που αναφέρατε πριν. Αυτό το όραμα, που το πολύ ωραίο που μας περιγράψατε, πώς μετατρέπεται σε πρόγραμμα? Για να ξαναγίνουμε λοιπόν ένα μεγάλο έθνος, πρέπει να λύσουμε βασικά θέματα. Ασφαλώς το πρώτο είναι το δημογραφικό. Λοιπόν, το δημογραφικό βεβαίως και επιλύεται. Αυτές οι ανοησίες που λένε διάφοροι δημογράφοι ότι είναι αδύνατον συστημικοί δημογράφοι και που τις επαναλαμβάνουν διάφοροι πολιτικοί ότι είναι αδύνατο να λύσουμε το δημογραφικό διότι οι Έλληνες έχουν σταματήσει να γεννάνε, οπότε πρέπει να φέρουμε διαφόρους πληθυσμούς από την Ασία και την Αφρική κτλ. Είναι τελείως ανυπόστατη. Ποια είναι η ουσία? Η Ελλάδα έχει αυτή τη στιγμή καταρχήν 800.000 ανθρώπους μεταξύ 25 και 40 χρονών που φύγαν τα τελευταία 15 χρόνια και πήγαν κυρίως στην Ευρώπη. Και οι οποίοι θέλουν να ξανάρθουν. Αλλά κυρία Αργύρη να έρθουν και να κάνουν τι στην Ελλάδα όπως είναι σήμερα η Ελλάδα. Θα έρθουν όμως εάν βρουν ένα νέο τοπίο, εάν δουν ένα νέο τοπίο στην Ελλάδα. Θα έρθουν αμέσως. Δεν μιλάμε για 100 και 200.000. Μιλάμε για ένα πληθυσμό που εγγύζει το εκατομμύριο και είναι νέοι άνθρωποι σε αναπαραγωγική ηλικία. Πρώτον. Δεύτερον, γιατί κάνουμε συλλογικές συμβάσεις για να φέρουμε στην Ελλάδα αλλοδαπούς από διάφορα μέρη της Ασίας και της Αφρικής και δεν προσκαλούμε εδώ ανθρώπους που ανήκουν στην ορθόδοξη κοινότητα της Συρίας. Αυτοί αποκαλούνται Room Orthodox, έχουν ρωμαϊκή συνείδηση και για όσους δεν το ξέρουν υπενθυμίζω ότι όταν πήγε ο βασιλιάς Παύλος στη δεκαετία του 50 στη Συρία, χιλιάδες από αυτούς πήγαν στο αεροδρόμιο να τον προϋπαντήσουν λέγοντάς του ότι είσαι ο βασιλιάς μας. Δηλαδή αισθάνονται οι άνθρωποι αδελφοί μας. Στο Twitter πάντως βλέπουμε τους λογαριασμούς ότι αυτοπροσδιορίζονται ως Έλληνες. Λοιπόν, δεν καταλαβαίνω γιατί δεν δίνουμε αμέσως ηθαγένεια. Παρακαλώ να παρακαμφθεί η γραφειοκρατία. Γιατί παρακάμπτει η γραφειοκρατία για άλλους, αλλά για αυτούς δεν βλέπω να παρακαμφθεί η γραφειοκρατία, να πάρουν ηθαγένεια, να φέρουμε από αυτούς τους ανθρώπους που είναι 4-5 εκατομμύρια, φέρουμε 500.000 στην Ελλάδα, φέρουμε 1 εκατομμύριο. Να τους εγκαταστήσουμε στη Θράκη και στα νησιά. Έχουν πολλοί από αυτούς υψηλό μορφωτικό επίπεδο, είναι μηχανικοί, γιατροί. Εδώ δεν έχουμε στα νησιά μας γιατρούς. Ας φέρουμε αυτούς τους ανθρώπους. Να τους δώσουμε περιουσιακά στοιχεία. Το κράτος έχει τεράστια περιουσία που είναι εντελώς αναξιοποιητή. Γιατί να μην δώσουμε στους ανθρώπους αυτούς σε εγκαταλελειμμένες περιοχές και να αφήνουμε να τις αγοράζουν οι Τούρκοι όπως κατήγγειλε προημερών ο Δήμαρχος της Αλεξανδρούπολης? Τις περιουσίες αυτές να τις δώσει το κράτος σε χριστιανούς της Συρίας. Λοιπόν, τώρα όσον αφορά τον εγχώριο πληθυσμό, ο οποίος πράγματι έχει σταματήσει να αναπαράγεται, δεν πιστεύω ότι είναι οικονομικό το θέμα. Οι Έλληνες δεν βλέπουν πια προοπτική. Εάν κατορθώσει αυτό το έθνος να αποκτήσει ένα όραμα, θα δείτε ότι οι άνθρωποι θα αρχίσουν να δημιουργούν οικογένειες. Η υπογεννητικότητα δεν είναι οικονομικό θέμα, είναι αξιακό θέμα. Έχει σχέση με την προοπτική μας ως λαού. Έχει σχέση με το μέλλον μας. Εάν πιστούμε ότι έχουμε μέλλον, θα αρχίσουμε να ξανακάνουμε οικογένειες. Λοιπόν, όλα αυτά που σας είπα λοιπόν είναι μία απάντηση την οποία δεν έχω ακούσει από πουθενά όμως, επαναλαμβάνω. Για το δημογραφικό υπάρχει απάντηση, πρέπει να κάτσουμε σοβαρά και να ασχοληθούμε μαζί της. Αλλά βέβαια για να ασχοληθεί σοβαρά με αυτό το μεγάλο πρόβλημα πρέπει να είσαι σοβαρός άνθρωπος. Αναζητούνται σοβαροί άνθρωποι που αυτή τη στιγμή δεν τους βλέπω επί σκηνής. Όσον αφορά το οικονομικό σκέλος, γιατί μπορεί να μην είναι το μόνο καθοριστικό για το δημογραφικό, αλλά είναι πάρα πολύ βασικό για το βιοπορισμό μας και τη δυνατότητά μας να οραματιστούμε. Λοιπόν, ωραία, ακούστε, το οικονομικό είναι ένα δράμα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή η Ελλάδα δεν έχει πρωτογενή τομέα, δεν έχει γεωργία, δεν έχει δευτερογενή τομέα, δεν έχει βιοτεχνία και βιομηχανία. Έχει ένα τεράστιο παρασιτικό τριτογενή τομέα, πολύ μεγαλύτερο από ό,τι δικαιολογείται μια χώρα του μεγέθους της Ελλάδας.
Και το θέμα είναι, κυρία Αργύρη, να ξαναστήσουμε πάλι τη γεωργία μας, τη βιοτεχνία μας και τη βιομηχανία μας. Έχουν καταρτιστεί άπειρες εκθέσεις από ειδικούς, οι οποίοι αποδεικνύουν ότι μπορεί η Ελλάδα να ξαναποκτήσει παραγωγή. Χρειάζεται δηλαδή παραγωγική ανασυγκρότηση. Αλλά η παραγωγική ανασυγκρότηση χρειάζεται ορισμένα μέτρα γενναία. Ένα από αυτά είναι να αλλάξει τελείως η φορολογία. Δεν μπορείς με φορολογία 30% και 40% να φτιάξεις παραγωγή. Αποκλείεται. Λοιπόν, γιατί είναι τόσο υψηλή η φορολογία? Γιατί έχουμε ένα πολύ δαπανηρό κράτος. Είμαστε διατεθειμένοι να κόψουμε τα 60 υπουργεία του κ. Μητσοτάκη και να τα κάνουμε 15. Είμαστε διατεθειμένοι να καταργήσουμε 20.000 άχρηστους οργανισμούς. Υπάρχει λύση για τις δαπάνες, για τις δημόσιες δαπάνες. Αν μειωθούν οι δημόσιες δαπάνες, θα μειωθεί και η φορολογία. Επίσης, η μείωση της φορολογίας θα μεγαλώσει πάρα πολύ το τζίρο των επιχειρήσεων, θα φέρει ένα πολύ μεγαλύτερο ΑΕΠ και από αυτό θα ωφεληθεί και το κράτος, το οποίο βασίζεται στη φορολογία επί του ΑΕΠ. Θέλω να πω δηλαδή ότι αυτά είναι απλά πράγματα. Δηλαδή και ένα πρωτοετή φοιτητή να ρωτήσεις αν μια χώρα με ύψος φορολογίας 40% μπορεί να βγει, θα σου πει αποκλείεται. Αυτή η χώρα δεν έχει μέλλον οικονομικά. Υπάρχει και ένα άλλο θέμα, οι δασμοί. Η έλλειψη δασμών μάλλον. Η έλλειψη δασμών κατέστησε την ελληνική βιοτεχνία, ας πούμε, έρμεο της μαζικής εισρωής διαφόρων προϊόντων από ασιατικές χώρες κτλ. Τώρα με το νέο δασμολογικό περιβάλλον που δημιουργείται, είναι η μεγάλη ευκαιρία για την Ελλάδα να ζητήσει εξαιρέσεις σε ορισμένα προϊόντα τα οποία θέλουμε να τα προστατεύσουμε δασμολογικά και να ευνοήσουμε την παραγωγή, τη δημιουργία παραγωγικών μονάδων σε προϊόντα τα οποία η Ελλάδα παρήγαγε παραδοσιακά και τώρα δεν παράγει. Γιατί υπάρχουν τα ξένα προϊόντα με πολύ χαμηλότερο κόστος, διότι παράγονται σε χώρες που υπάρχει παιδική εργασία, που υπάρχει γυναική εργασία, που υπάρχει μαύρη εργασία, επομένως δεν έχουν υψηλό κόστος. Εμείς δεν τα έχουμε όλα αυτά και ορθώς δεν τα έχουμε. Άρα παράγουμε προϊόντα με υψηλότερο κόστος. Μπορούμε, παρακαλώ, να προστατεύσουμε δασμολογικά ορισμένα προϊόντα για να ξαναστηθεί η παραγωγή μας. Έτσι, αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα που σας λέω. Μπορούμε πια στο νέο δασμολογικό. Μπορούμε να το κάνουμε αυτό στα πλαίσια της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ναι, μπορούμε, γιατί και η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση θα καταλήξει πάρα πολύ σύντομα, δεδομένης της πολιτικής Τραμπ, θα καταλήξει σε ένα καθεστώς δασμών. Αλλά εγώ θα σας έλεγα ότι ακόμα και πριν συμβούν όλα αυτά, πριν 3 χρόνια θα σας έλεγα το ίδιο, ότι μια χώρα που έχει το τεράστιο πρόβλημα της Ελλάδας, που έχει χρεοκοπήσει βία, που έχει εκποιηθεί, θα μπορούσε να ζητήσει μια εξαίρεση από την Ευρωπαϊκή Ένωση και να την πάρει. Να πει ότι εμείς αυτοεξαιρούμεθα σε 15 είδη τα οποία θέλουμε να ξαναπαράγουμε στην Ελλάδα. Να φτιάξουμε βιοτεχνία ρούχων πάλι, που δεν υπάρχει στην Ελλάδα αυτό το πράγμα. Να φτιάξουμε πρωτογενή τομέα, να προστατεύσουμε 5 είδη βασικά της ελληνικής παραγωγής. Χρειάζεται βέβαια λίγη γενναιότητα. Το πολιτικό κόστος θεωρείτε ότι υπάρχουν πολιτικός φορέας θα μπορούσε να το υπομειστεί για να κάνει όλα αυτά για να υλοποιήσει πρόγραμμα σε αυτές τις βασικές γραμμές που είπατε και που φαντάζομαι πολλοί άνθρωποι συμφωνούν? Κυρία Αργύρη, οι υπάρχοντες πολιτικοί φορείς δεν μπορούν να τα κάνουν αυτά. Ούτε να τα σκεφτούν δεν μπορούν, όχι να τα υλοποιήσουν. Οι άνθρωποι το μόνο πράγμα που γνωρίζουν είναι επικοινωνιακοί μηχανισμοί, πελατειακοί μηχανισμοί, διαπλοκή, αέναες διαπραγματεύσεις μεταξύ τους για την ομή της εξουσίας. Δεν έχουν στο μυαλό τους την έννοια συγκροτώ ένα πρόγραμμα. Σε όλα αυτά που είπαμε πριν υπάρχει και η έννοια της πιστωτικής πολιτικής. Αυτή τη στιγμή το πιστωτικό σύστημα στην Ελλάδα έχει καθίζηση. Χρειαζόμαστε λοιπόν πιστωτικά ιδρύματα που να βοηθήσουν την παραγωγική ανασυγκρότηση. Πρέπει να ξαναφτιάξουμε την αγροτική τράπεζα, αλλά με τη λογική που ήταν η αγροτική τράπεζα παλιά. Δηλαδή μια τράπεζα η οποία διοχετεύει κονδύλια για τη δημιουργία παραγωγικών μονάδων στον πρωτογενή τομέα. Έτσι πρέπει να φτιάξουμε, παλιά υπήρχε η ΕΤΒΑ, η οποία χρηματοδοτούσε τη βιομηχανία. Πρέπει να φτιάξουμε τέτοιου είδους μηχανισμούς, αρχικά σε μικρότερη κλίμακα, αλλά πρέπει να διοχετεύσουμε χρήματα στην παραγωγή, όχι στην κατανάλωση. Όχι στην αγορά ακινήτου. Η αγορά ακινήτου είναι ένα σημαντικό θέμα, αλλά αυτή τη στιγμή προέχει παραγωγική ανασυγκρότηση. Η παραγωγική ανασυγκρότηση προϋποθέτει ένα πλέγμα μέτρων, τα οποία βεβαίως και μια ομάδα από 10 ανθρώπους μπορεί να κάτσει και να τα φτιάξει και να παρουσιάσει ένα πρόγραμμα υλοποιήσιμο, το οποίο να φτιάξουμε ένα 5ετές πρόγραμμα παραγωγής αναπτύξεως της Ελλάδος. Το είχε κάνει η ΕΡΕ του Καραμαλή, το είχε κάνει η Χούντα, το είχε κάνει ο Παπαλιγούρας μετά τη μεταπολίτευση. Είχε ξαναγίνει και έπιασε, είχε λαμπρά αποτελέσματα. Κανείς δεν μιλάει σήμερα για ένα 5ετές πρόγραμμα παραγωγής αναπτύξεως της Ελλάδος. Γιατί? Μήπως
διότι συμφέρει ορισμένους κύκλους η Ελλάδα να είναι σε αυτό το χάλι, να είναι οικονομικά στο σημείο 0. Μήπως συμφέρει τη μαζική εκποίηση των υποδομών στην Ελλάδα σε ξένα κεφάλαια, ρωτάω. Σίγουρα δεν συμφέρει τον ελληνικό λαό. Πάντως δεν συμφέρει τον ελληνικό λαό. Έχετε πει πολλές φορές ότι για να καταλάβουμε τι συμβαίνει μέσα στην Ελλάδα, και παίρνω αφορμή από αυτό που μόλις είπατε, πρέπει να δούμε τη γεωπολιτική σκακέρα γύρω μας. Έτσι όπως είναι σήμερα διαμορφωμένο το γεωπολιτικό αυτό τοπίο. Και στα Βόρεια και στη Μέση Ανατολή και στην Ευρώπη, παντού. Σε ποιες συνθήκες βρισκόμαστε, τι σχέση έχει αυτό που συμβαίνει μέσα στη χώρα με αυτό που συμβαίνει γύρω μας και πού βλέπετε να οδηγείτε, δηλαδή τι να περιμένουμε για την Ελλάδα από αυτό που συμβαίνει γύρω μας? Είμαστε σε ένα καθεστώς ακραίας αστάθειας και υπάρχει, ας πούμε, το τετράγωνο Ηνωμένες Πολιτείες, Ελλάδα, Τουρκία, Ισραήλ, πεντάγωνο με την Κύπρο, αλλά εγώ την Κύπρο και την Ελλάδα τις θεωρώ σιαμαίες, ας πούμε, και δίδυμες, και δεν ξέρουμε ποια θα είναι, αν θέλετε, η τελική στάση αυτή τη στιγμή του Λευκού Οίκου απέναντι σε αυτό το τετράγωνο. Θέλω να πω, δεν ξέρουμε αν ας πούμε, ο Τραμπ θα έχει μια θερμή σχέση με τον Ερντογάν, η οποία θα δώσει στον Ερντογάν την ψευδαίσθηση ότι μπορεί να κινηθεί εις βάρος μας. Και λέω ψευδαίσθηση, διότι η απόλυτη πεποίθησή μου είναι ότι θα είναι το μοιραίο λάθος της Τουρκίας να κινηθεί απέναντί μας. Αλλά αυτό είναι η επόμενη φάση. Εδώ που βρισκόμαστε σήμερα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για τα χειρότερα. Και μια χώρα δεν μπορεί να βασίζεται στην ξένη βοήθεια. Η ξένη βοήθεια είναι ευπρόσδεκτη, είναι πολύτιμη, αλλά δεν αρκεί. Πριν ζητήσει την ξένη βοήθεια, πρέπει να είσαι εσύ σοβαρός. Εγώ λοιπόν έχω πολλές φορές στο παρελθόν εισηγηθεί την μετατροπή της Ελλάδας σε ένα κράτος το οποίο θα έχει δωρική νοοτροπία. Θα πω ξανά κάτι που επίσης το έχω πει πολλές φορές, ότι ο Μπεν Γκουριόν όταν έφτιαξε το Ισραήλ και καταλαβαίνοντας ότι το Ισραήλ περιβάλλεται από εχθρικές δυνάμεις, ανέσυρε, επειδή ο Μπεν Γκουριόν ήταν κλασικός φιλόλογος, έτσι, ανέσυρε τη λακεδαιμονίων πολιτεία του ξενοφόντος και έφτιαξε ένα κράτος με δωρικά χαρακτηριστικά, το οποίο έχει τσακίσει σε αλληπάλληλους πολέμους όλους τους πολύ ισχυρότερους και πιο πολυάριθμους γειτονές του. Το Ισραήλ δηλαδή φτιάχτηκε με βάση τη Σπάρτη. Φυσικά. Η Σπάρτη είναι φοβερά δημοφιλή στο Ισραήλ. Έτσι πάνε συνέχεια την επισκέπτονται κτλ. Γιατί είναι το μοντέλο που υιοθέτησαν. Οι Εβραίοι ήταν πάντοτε παραδοσιακά έμποροι, διανοούμενοι, τραπεζίτες. Αυτά κάνανε. Ξαφνικά γίνανε πολεμιστές. Βρήκαν κάποιο μοντέλο για οι πολεμιστές. Εμείς λοιπόν έχουμε στη χώρα μας αυτό το μοντέλο και δεν το αξιοποιούμε. Λοιπόν, εγώ λοιπόν, για να μιλάμε πιο συγκεκριμένα, θεωρώ ότι πρέπει άμεσα να εφαρμοστεί 18μηνη θητεία με καταδρομικά χαρακτηριστικά, δηλαδή όχι θητεία γραφείου, θητεία παιδείου, για όλους τους Έλληνες που τελειώνουν το σχολείο, και αγόρια και κορίτσια. Να πηγαίνουν 18 μήνες στο στρατό, να εκπαιδεύονται, κυρίως για να συγκροτούν μία μάχημη προσωπικότητα, μάχημη όχι μόνο στρατιωτικά, αλλά στη ζωή γενικότερα. Να αποκτούν ικανότητα διαχείρισης χρόνου, να αποκτούν ωριμότητα και υπευθυνότητα, να ξέρουν να αντιμετωπίζουν κρίσιμες καταστάσεις. Έτσι, όλα αυτά που χρειάζονται για να γίνει ένας άνθρωπος, ας πούμε, μαχητής της ζωής. Αυτό δεν συνεπάγεται και ένα διαφορετικό εκπαιδευτικό σύστημα όμως? Μα δεν υπάρχει αμφιβολία. Εκεί θα πήγαινα κι εγώ. Για να ολοκληρώσω με η θητεία πρέπει να επαναλαμβάνεται κάθε χρόνο, όπως η Ελβετία. Στην Ελβετία οι άντρες, οι έφεδροι μέχρι τα 65 τους πηγαίνουν κάθε χρόνο 3 εβδομάδες στο βουνό και επανεκπαιδεύονται και τους αρέσει και πάρα πολύ κιόλας. Θα πρέπει και στην Ελλάδα να φτιάξουμε ένα σύστημα εφεδρείας εξαιρετικά ενεργό. Όλοι οι Έλληνες και οι Ελληνίδες θα πρέπει κάθε χρόνο να έχουν μία εβδομάδα, 2 εβδομάδες, μία επαφή και μία ανανέωση, ας πούμε, της συμμετοχής τους σε έναν εθνικό οργανισμό που λέγεται Ένοπλες Δυνάμεις. Με κάποιον τρόπο, στα πλαίσια των δυνατοτήτων μας. Έτσι, άρα λοιπόν, θητεία για όλους στα 18, αγόρια και κορίτσια, 18μηνη θητεία και στη συνέχεια εφεδρεία, ας πούμε, μέχρι κάποια ηλικία. Αυτά όλα δεν θα έχουν επίδραση μόνον και τόσο στην στρατιωτική, στην αμυντική ισχύ της χώρας, αλλά και κυρίως στον τρόπο σκέψης των Ελλήνων. Τώρα, η εκπαίδευση ασφαλώς δεν μπορεί να είναι σε αυτή την κατάσταση η εκπαίδευση και να πρέπει πάνω σε αυτή να θεμελιώσουμε όλα αυτά που σας είπα. Η εκπαίδευση είναι ο μεγάλος ασθενής.
Πηγαίνοντας λίγο πολύ πίσω, μεγάλος ασθενής. Θα επανέλθουμε στην εκπαίδευση, γιατί αυτό είναι και το κατεξοχήν αντικείμενό σας. Αλλά πριν, πηγαίνοντας στο ερώτημα, δηλαδή ποιες είναι οι γεωπολιτικές συνθήκες γύρω μας, εκτός από τη στάση των Ηνωμένων Πολιτειών. Ας πούμε, η έλευση της Εύρων και της Έξων, οι κινήσεις που γίνονται από πλευράς του Ισραήλ, δεν είναι κάτι, δεν δείχνει μία τάση, έτσι όπως το αντιλαμβάνομαι εγώ τουλάχιστον, δείχνει μία ωφέλιμη, μία βολική για εμάς κατάσταση προς αξιοποίηση. Υπάρχουν άλλοι παράγοντες που μπορούμε να αξιοποιήσουμε. Εάν κανείς διαβάσει πραγματικά την παγκόσμια γεωπολιτική σκηνή, φαινομενικά είναι βέβαιο ότι είμαστε σε μια κατάσταση κρίσιμη, απειλούμεθα, έχουμε απέναντί μας έναν απειλητικό, ας πούμε, γείτονα που λέγεται Τουρκία, έχουμε έναν Τραμπ ο οποίος δεν έχει ξεκαθαρίσει τις προθέσεις του, ας πούμε ποιον θα πάει και ποιον θα αφήσει. Υπάρχει το Ισραήλ, το οποίο είναι σε συγκρουσιακή σχέση με την Τουρκία αυτή τη στιγμή, η Κύπρος, η οποία βρίσκεται στη μέση αυτής όλης της κρίσης στην Ανατολική Μεσόγειο. Άρα είναι μια κατάσταση ασταθής και επικίνδυνη. Αν διαβάσουμε όμως πιο προσεκτικά, θα δούμε ότι ίσως έρχεται η μεγάλη ευκαιρία της Ελλάδας. Διότι η Τουρκία αυτή τη στιγμή, διατηρώντας ακόμα όχι όλα πια, αλλά πάντως κάποια ερίσματα στην Αμερική, έτσι, οι Ηνωμένες Πολιτείες, ακόμα εν μέρη θα ήθελαν η Τουρκία να παραμείνει σύμμαχός τους. Αλλά αυτό όλο και αποδυναμούται στην Αμερική. Όλο και περισσότεροι Αμερικανοί καταλαβαίνουν ότι η Τουρκία δεν είναι ένας ασφαλής σύμμαχος της Δύσης. Παράλληλα όμως με αυτή τη διαδικασία, έχουμε το μεγάλο θέμα που είναι η σχέση μεταξύ Ισραήλ και Τουρκίας. Εκεί είναι η δική μας μεγάλη ευκαιρία, διότι το Ισραήλ αυτή τη στιγμή έχει έρθει απέναντι από την Τουρκία, βομβάρδισε σημεία στα οποία οι Τούρκοι πρόκειται να εγκαταστήσουν πυραυλικές βάσεις. Οι δύο χώρες σε επίπεδο ρητορικό έχουν έρθει σε ομή αντιπαράθεση εξαιρετικά βίαιη, ο ένας απειλεί τον άλλον με εξαφάνιση. Η Ελλάδα λοιπόν ως σταθερός σύμμαχος του Ισραήλ και η Κύπρος στην ουσία βρίσκεται κατά κάποιο τρόπο στην ασφάλεια ενός τόξου, το οποίο ξεκινάει από το Ισραήλ, περνάει από την Κύπρο, συνεχίζει στην Ελλάδα και καταλήγει στο ΝΑΤΟ και στην Δύση. Εάν η Τουρκία συνεχίσει την ουσιαστικά αντιδυτική της πολιτική, τότε η Ελλάδα καθίσταται μοιραία ο μόνος αξιόπιστος σύμμαχος της Δύσης και το ζωτικό στρατηγικό βάθος του Ισραήλ. Αυτά όμως για να αξιοποιηθούν και για να στην ουσία να καταλάβει η Ελλάδα στα πλαίσια της Δυτικής Συμμαχίας τη σημασία που μέχρι τώρα καταλάβανε η Τουρκία, θα πρέπει πρώτα εμείς να γίνουμε σοβαρό κράτος με αυτοπεποίθηση, βούληση και στόχους. Και όραμα να ξαναγίνουμε μια μεγάλη χώρα, μια σπουδαία χώρα. Η Δύση στην οποία αναφερθήκατε είναι αυτή τη στιγμή σε μια εσωτερική αντιμαχία. Η Ευρωπαϊκή Ένωση αντιμάχεται τις ΗΠΑ με τελευταίο επεισόδιο τους δασμούς. Εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης τα κράτη-μέλη έχουν διαφορετικές στοχεύσεις το ένα από το άλλο και η Ευρωπαϊκή Ένωση πάλι με τη Ρωσία, που μέχρι τον πόλεμο ήταν Δύση, τώρα πια δεν είναι σε μια μόνιμη ρήξη. Αυτό θεραπεύεται. Γιατί μια Ευρώπη διχασμένη, σίγουρα διασπασμένη, δεν είναι επωφελία των πολιτών της. Και η Ελλάδα σε αυτή τη διαδικασία, εάν θεωρείτε ότι θεραπεύεται, μπορεί να παίξει κάποιο ρόλο. Κοιτάξτε, η Ευρωπαϊκή Ένωση απέτυχε στον ιδρυτικό της στόχο να γίνει μια πραγματική ένωση. Δηλαδή δεν είναι ένωση. Είναι μια χαλαρή συνεργασία κρατών τα οποία έχουν το καθένα τους δικούς τους σκοπούς. Και μάλιστα πολλοί από αυτούς είναι και αντίθετοι μεταξύ τους. Καμία σχέση δεν έχει η εξωτερική πολιτική της Γαλλίας με την εξωτερική πολιτική της Γερμανίας. Με της Πολωνίας, με της Ουγγαρίας, με της Ιταλίας, με της Ισπανίας. Καμία σχέση δεν έχουν πλέον οι οικονομικές ανάγκες των χωρών αυτών μεταξύ τους. Δηλαδή δεν μπόρεσε η Ευρώπη να φτιάξει ένα κοινό παρονομαστή και να κάτσει πάνω του. Δεν υπάρχει αυτό. Βλέπετε αυτή τη στιγμή το διχασμό των Ευρωπαίων έναντι της Αμερικής, έναντι των ΗΠΑ. Δεν μπορούν να βρουν κοινή γλώσσα. Βλέπετε το διχασμό των Ευρωπαίων έναντι του Ρωσο-Ουκρανικού πολέμου. Δεν μπορούν να βρουν. Άλλα λέει η Γαλλία, άλλα η Γερμανία. Χθες η Γερμανία, ας πούμε, ανακοίνωσε ότι θα βοηθήσει την Ουκρανία στον πόλεμο εναντίον της Ρωσίας. Άλλες χώρες τραβάνε περισσότερο προς τη γραμμή του Τραμπ. Δηλαδή δεν υπάρχει Ευρώπη ως γεωπολιτική οντότητα. Υπάρχει ως χώρος με αρκετά κοινά χαρακτηριστικά. Πράγματι, η Ευρώπη ακόμα είναι ένας χώρος με κοινά χαρακτηριστικά.
Υπάρχουν στενοί οικονομικοί δεσμοί, όχι σε όλα τα πεδία, αλλά υπάρχουν τέτοιοι δεσμοί. Υπάρχουν και άλλοι δεσμοί πιο χαλαροί. Υπάρχει το τραύμα του Brexit, υπάρχει το τραύμα του παρολίγων Grexit, μιας χώρας η οποία δεν έχει τα χαρακτηριστικά των υπολείπων ευρωπαϊκών χωρών, είναι ό,τι την Ελλάδα. Επομένως, δεν είναι η Ευρώπη μια πλατφόρμα στην οποία επάνω μπορεί να εγκαθιδρύσει τη δικιά της πολιτική Ελλάδα. Επίσης και το ΝΑΤΟ αρχίζει να μην είναι αυτό το πράγμα, διότι η σύγκρουση της Τουρκίας με το Ισραήλ και με την Ελλάδα σε κάποιο βαθμό, αλλά κυρίως με το Ισραήλ, την οδηγεί σε σύγκρουση με τις ΗΠΑ νομοτελειακά. Δεν υπάρχει περίπτωση οι ΗΠΑ να αφήσουν το Ισραήλ, ας πούμε, μόνο του. Βέβαια, για να γίνω δηλητηριώδης, το Ισραήλ δεν κινδυνεύει από την Τουρκία. Η Τουρκία κινδυνεύει από το Ισραήλ. Αλλά σε κάθε περίπτωση δεν πρόκειται οι ΗΠΑ να αφήσουν το Ισραήλ, ας πούμε, εκτεθειμένο απέναντι της Τουρκίας, χωρίς να το καλύψουν και χωρίς να το στηρίξουν. Επομένως, εδώ διαφαίνεται μια περίπτωση η Ελλάδα να αναγκαστεί πλέον να λάβει θέση, και αυτό έγινε με την πόντιση του καλωδίου. Η πόντιση του καλωδίου οφείλεται σε πίεση του Ισραήλ κυρίως και αμερικανικών εταιριών. Η μη πόντιση του καλωδίου θα φέρει την Ελλάδα σε σύγκρουση με την Αμερική και το Ισραήλ. Λοιπόν, τι έλεγα τώρα, ότι πού μπορεί να στηριχθεί η Ελλάδα? Μπορεί να στηριχθεί λοιπόν στο Ισραήλ, μπορεί να στηριχθεί στις ΗΠΑ και μπορεί να στηριχθεί στον εαυτό της. Δεν μπορεί να στηριχθεί στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και στο ΝΑΤΟ πολύ σχετικά μπορεί να στηριχθεί μόνον, διότι το ΝΑΤΟ λοιπόν, εάν τελικώς οι ΗΠΑ έρθουν σε κάποιο είδους αντίθεση με την Τουρκία, θα παραλύσει. Διότι η Τουρκία είναι μέλος του ΝΑΤΟ, μπορεί να βάλει βέτο σε οποιαδήποτε απόφαση, δεν διστάζει να το κάνει όπως έχει αποδείξει στο παρελθόν, άρα δεν υπάρχει ΝΑΤΟ. Εάν η Τουρκία πει ότι διαφωνώ με αυτό το πράγμα, βάζω βέτο. Επομένως, η Ελλάδα κυρίως μπορεί να στηριχθεί στον άξονα Ηνωμένες Πολιτείες, Γαλλία, Ιταλία, ενδεχομένως Αγγλία, Κύπρος, Ισραήλ. Αυτός είναι ο άξονας στον οποίο μπορεί να στηριχθεί η Ελλάδα. Και τελεία. Και αυτό πρέπει να το συνειδητοποιήσουμε, διότι στο κέντρο αυτού του άξονα είναι η ίδια η Ελλάδα. Χωρίς την Ελλάδα ο άξονας αυτός δεν λειτουργεί. Και γι' αυτό το λόγο η Ελλάδα θα πρέπει να σοβαρευτεί όχι μόνο σε στρατηγικό και γεωπολιτικό επίπεδο, όχι μόνο στην εξωτερική της πολιτική, αλλά κυρίως στην αντίληψή της για τα πράγματα. Εκεί πάσχουμε. Μπορεί η Ελλάδα να στηριχτεί στις ομογένειές της? Όσοι έχουμε κάποια επαφή με τους Έλληνες της Διασποράς και τους ομογενείς, ξέρουμε τα αισθήματα που τρέφουν για την πατρίδα. Ξέρουμε επίσης ότι πέρα από τις διακοπές και τις μεγάλες γιορτές, δεν υπάρχει πρακτικός διάλογος, πρακτική σύνδεση μόνιμη. Μπορεί να αναπτυχθεί μια τέτοια σύνδεση και με τους τελευταίας γενιάς του brain drain ανθρώπους που φύγανε, αλλά και με τις ομογένειες στις άλλες χώρες της ευρύτερης περιοχής και με τη διασπορά δεύτερης και τρίτης γενιάς. Γίνεται αυτό? Κυρία Αργύρη, πάρα πολύ επιμελημένα το εγχώριο πολιτικό σύστημα φρόντισε επί δεκαετίες να αφήσει έξω από τη συζήτηση την ομογένεια. Γιατί? Διότι η ομογένεια δεν είναι διαπλεκόμενη. Διότι η ομογένεια δεν έχει στην Ελλάδα συμφέροντα. Η ομογένεια θα δράσει στα εθνικά ελληνικά θέματα με μόνο κριτήριο τον πατριωτισμό. Δεν έχουν ανάγκη αυτοί οι άνθρωποι να εμπλακούν σε διαδικασίες, ας πούμε, διαπλοκής, διαφθοράς, σκοπιμοτήτων. Είναι ανεξάρτητοι από όλα αυτά. Έχουν τις δικές τους επιτυχημένες ιστορίες στο εξωτερικό και το μόνο που θέλουν είναι να βοηθήσουν και να προσφέρουν. Επί δεκαετίες βλέπουμε το πολιτικό σύστημα να μπλοκάρει τη συμμετοχή των ομογενών στις ελληνικές εκλογές. Μπορεί να γίνει όμως μια σύνδεση που να μην είναι απαραίτητος κυβερνητική ή θεσμική πρωτοβουλία, αλλά από τη βάση. Κοιτάξτε, για να γίνει αυτό που λέτε, πρέπει οι άνθρωποι αυτοί να μπορούν να συμμετέχουν στην συζήτηση για την Ελλάδα. Να μπορούν να ψηφίζουν, να μπορούν να πολιτευθούν, να μπορούν έξω που ζουν να δημιουργήσουν οργανισμούς οι οποίοι να ακούγονται στην Ελλάδα. Ποιος έλαβε ποτέ υπόψη του το Συμβούλιο Αποδήμου Ελληνισμού, ας πούμε? Το θυμάστε το περιβόητο εκείνο, το οποίο τώρα ούτε καν. Ποιος έλαβε ποτέ υπόψη του τις διάφορες οργανώσεις ομογενών στην Αμερική, αχέπανες κτλ? Κανείς δεν ασχολήθηκε μαζί τους. Γιατί το πολιτικό σύστημα θέλει να κυβερνάει την Ελλάδα σαν ένα κλειστό βιλαέτη και να αναπαράγει την υπανάπτυξη για να μην χάσει την εξουσία του. Η έλευση στη συζήτηση
των ομογενειακών οργανώσεων, θα αλλάξει τελείως το επίπεδο. Δηλαδή θα οδηγήσει σε μία άνοδο της αντίληψης του μέσου Έλληνα. Θα φέρει παραμέτρους που εδώ αποκρύπτονται. Πώς θα γίνει όμως αυτό, ώστε να φέρει τα αποτελέσματα που μας περιγράφετε? Τώρα ακούστε, εγώ σας λέω αυτή τη στιγμή τις προϋποθέσεις για η Ελλάδα να διασωθεί και να παίξει ένα σημαντικό ρόλο και να αναπτυχθεί στο μέλλον. Αν δεν αλλάξει με ένα ριζικό τρόπο το πολιτικό σκηνικό στην Ελλάδα σήμερα, τίποτα από αυτά που συζητάμε δεν θα γίνει και η Ελλάδα θα φθήνει συνεχώς και μάλιστα όλο και πιο γρήγορα. Επομένως, το κλειδί για όλα αυτά είναι ο Έλληνας πολίτης, ο Έλληνας ψηφοφόρος, οι εκλογές, σε δημοκρατία ζούμε, το πολιτικό προσωπικό που θα αναδειχθεί, το πρόσωπο του Πρωθυπουργού, τα πρόσωπα των Υπουργών, τα πρόσωπα των αρχηγών των άλλων κομμάτων, το στελεχειακό δυναμικό. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Αυτό πρέπει να το καταλάβουμε, ότι δεν θα γίνει καμία αλλαγή απολύτως, εάν δεν υπάρξει μια ριζική αλλαγή στο πολιτικό σκηνικό. Μιλώντας για πολιτικούς και ηγεσία, θα θέλαμε να μας πείτε, ως γνώστης της ιστορίας, εάν ισχύει ποιο από τα δύο. Η ανάγκη και η ιστορία και η κοινωνία γεννά τον ηγέτη ή ο ηγέτης εμφανίζεται και διαμορφώνει την κοινωνία? Είναι αμφίδρομο. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Το διάστημα 1904-1908 έγινε ο Μακεδονικός Αγώνας. Με την Επανάσταση των Νεοτούρκων σταμάτησε αυτό. Διότι πλέον υποτίθεται ότι στην Οθωμανική Αυτοκρατορία θα είχαν όλοι ίσα δικαιώματα κτλ. Οπότε γύρισαν πίσω. Οι Μακεδονομάχοι, αυτό δεν είναι πολύ γνωστό, ήταν το μεγαλύτερο μέρος των αξιωματικών που έκαναν το κίνημα στο Γουδί, το οποίο έφερε το Βενιζέλο στην Ελλάδα. Θέλω να πω ότι υπήρξε μια κοινωνία η οποία ανέλαβε τις ευθύνες της. Διέσωσε τον ελληνισμό της Μακεδονίας και όταν γύρισαν πίσω είπαν ότι αυτό το πολιτικό σκηνικό στην Ελλάδα είναι παρακμιακό, ανίκανο, άχρηστο, πρέπει να αλλάξει. Έκαναν το κίνημα στο Γουδί, που δεν είναι φυσικά κίνημα, κακώς λέγεται κίνημα, είναι μια δημόσια έκφραση διαμαρτυρίας και απέτησης επανεκκίνησης. Αυτό ήταν το Γουδί. Δεν συνελήφθη κανείς, δεν έκανε κάποιες κινήσεις, ας πούμε, που θυμίζουν πραξικόπημα. Είναι μια εκδήλωση δημόσια διαμαρτυρίας των ενόπλων δυνάμεων και όλης της κοινωνίας στη συνέχεια. Και αυτό κατέληξε στην έλευση του Ελευθερίου Βενιζέλου. Είναι αμφίδρομη σχέση. Η κοινωνία αναζητεί έναν ηγέτη και ο ηγέτης είναι αυτός που ανταποκρίνεται στις προδιαγραφές της κοινωνίας. Αυτό έγινε λοιπόν με το Βενιζέλο το 9, έγινε το 10 μάλλον, έγινε με το Μεταξά το 36, όταν εν ώψη του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου στην ουσία η κοινωνία ήταν αυτή που μέσω του Γεωργίου του Δευτέρου ανέβασε στην εξουσία το Μεταξά για να προετοιμάσει την Ελλάδα για τον πόλεμο. Το 51 έγινε το ίδιο με τον Παπάγο, μια κοινωνία που είχε περάσει από μια φοβερή δεκαετία, ανέδειξε τον Νικηφόρο αρχιστράτηγο για να την ανασυγκορτήσει και το έκανε. Θέλω να πω ότι η κοινωνία είναι αυτή κάθε φορά που διαμορφώνει μια ζήτηση και θα βρεθεί ο ηγέτης εκείνος ο οποίος θα ανταποκριθεί σε αυτή τη ζήτηση και θα υπάρξει αυτή, ας πούμε, η αμοιβαία, αν θέλετε, συνένεση του ηγέτη με την κοινωνία, που αυτό μπορεί να ανοίξει μια νέα σελίδα στην πορεία των πραγμάτων. Μιλώντας για ιστορία, αυτό που ακούμε πολύ συχνά από τα παιδιά στο περιβάλλον μας, για παράδειγμα, είναι ότι το μάθημα της ιστορίας είναι βαρετό, είναι παπαγαλία. Από την άλλη, βλέπουμε τις θετικές σας ομιλίες και άλλων ανθρώπων με δημόσιο λόγο που διατρέχουν την Ελλάδα, γίνεται κοσμοσυρωή και το βλέπουμε και στα social media, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Τι είναι αυτό που κάνει διαφορετικές αυτές τις ομιλίες από τη διδασκαλία στα σχολεία, ώστε να ενσωματωθεί, αν το θεωρείτε και εσείς ωφέλιμο, να ενσωματωθεί στο μάθημα για να το κάνει πιο ενδιαφέρον για τα παιδιά και γιατί πρέπει να γίνει πιο ενδιαφέρον για τα παιδιά? Κοιτάξτε, η ιστορία όπως διδάσκεται στη μέση εκπαίδευση σήμερα, και έχω άμεση πρωτογενή εμπειρία, διδάσκω και εγώ ιστορία, είναι ένα μάθημα εντελώς αποστεωμένο, τυπικό, διεκπεραιωτικό, χωρίς καμία σχέση με την ουσία. Να φανταστείτε στη Δευτέρα Λυκείου το μάθημα βυζαντινής ιστορίας παραλείπει τα 200 χρόνια της δυναστείας των Μακεδόνων, της σπουδαιότερης δυναστείας του Μεσαίωνα. Όχι μόνο σε ελληνικό, αλλά σε παγκόσμιο επίπεδο. Δεν υπάρχουν ο Νικηφόρος Φωκάς, ο Ιωάννης Τσιμισκής, ο Βασίλης Βαρβαράς, απουσιάζουν. Παρουσιάζονται διάφορα ανούσια πράγματα, πλευρές, ας πούμε, δευτερεύουσες των πραγμάτων, οικονομικό, κοινωνικό, ας πούμε, θρησκευτικές κτλ. Που δεν λέω, κοινωνιολόγος είμαι, θέλω να πω, τα θεωρώ σημαντικά αυτά τα πράγματα, αλλά δεν μπορείς να παραλείπεις τις συγκλονιστικές
προσωπικότητες που ενσαρκώνουν την εποχή τους, τους μεγάλους στρατηγούς αυτοκράτορες, τους μεγάλους νομοθέτες. Δηλαδή, τα πρόσωπα είναι το πρόσωπο της ιστορίας. Το πρόσωπο είναι τα πρόσωπα. Αυτά παραλείπονται. Επίσης, δεν υπάρχει καμία αγάπη για το αντικείμενο. Είναι βιβλία γραμμένα από τεχνοκράτες που εμφανώς δεν αγαπάνε την Ελλάδα. Επίσης, φοβάμαι, δεν έχω στατιστικές στα χέρια μου, ότι και ένα μέρος των εκπαιδευτικών που διδάσκουν ιστορία το κάνουν σε ένα κλίμα ρουτίνας, ας πούμε. Σε ένα κλίμα διεκπεραίωσης. Δεν μεταδίδουν στα παιδιά τον ενθουσιασμό που θα έπρεπε να έχουν όταν μιλάνε για τα μεγάλα επιτεύγματα της ελληνικής ιστορίας. Η ελληνική ιστορία είναι γεμάτη από μεγάλα επιτεύγματα και μάλιστα θα έλεγα πολλές φορές και ανορθολογικά επιτεύγματα. Έτσι, το πώς νικήσαμε στο Μαραθώνα, στη πολιορκία της Κωνσταντινούπολης με το υγρόν πυρ, στα Δερβενάκια, αυτά όλα είναι απίστευτα πράγματα και πρέπει να μιλάς για αυτά με τον δικαιολογημένο ενθουσιασμό που σου προκαλεί η ανορθολογική τους φύση, ότι γυρίσαμε τούμπα την ιστορία. Αυτά δεν γίνονται στα ελληνικά σχολεία και το μάθημα της ιστορίας διδάσκεται με έναν τρόπο, όπως είπατε, παπαγαλία. Πρέπει να μάθεις απ' έξω κάποια κείμενα και καταλήγεις να το μισείς. Και έρχονται μετά διάφοροι άνθρωποι μέσω του ίντερνετ και βλέπεις, ας πούμε, στο YouTube κάτι και λες ξαφνικά αρχίζει να σε ενδιαφέρει η ελληνική ιστορία. Γιατί την άκουσες και την είδες με έναν τελείως διαφορετικό τρόπο. Άρα λοιπόν έχουμε αποτύχει και σε αυτό στην εκπαίδευση. Έχουμε αποτύχει να περάσουμε στα παιδιά την αγάπη για τη γλώσσα. Έχουμε αποτύχει να περάσουμε στα παιδιά την αγάπη για την επιστήμη γενικά. Έχουμε αποτύχει να περάσουμε στα παιδιά την αγάπη για την ιστορία μας. Που είναι πολύ βασικό πράγμα, γιατί η ιστορία, κύριε Αργύρη, είναι η ταυτότητά μας. Είναι το παρελθόν μας, είναι και το μέλλον μας όμως. Έτσι, το μέλλον παράγεται από το παρελθόν. Δεν μπορείς να φτιάξεις, να διαμορφώσεις ένα όραμα για τη χώρα σου, το οποίο είναι άσχετο με αυτό που είμαστε. Το όραμα ασφαλώς παράγεται από την ιστορία μας. Αν δεν ξέρεις λοιπόν ιστορία, δεν μπορείς να διαμορφώσεις ένα όραμα για το μέλλον. Οι Έλληνες είχαν τη μεγάλη ιδέα ως οδηγό τους στα χρόνια της τουρκοκρατίας, πάλι με χρόνια, με καιρούς κτλ. Είχαν τη μεγάλη ιδέα οδηγό τους μέχρι την Μικρασιατική καταστροφή, το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, διότι ξέρανε ότι είχαμε εδώ υπάρξει επί 1100 χρόνια μια μεγάλη αυτοκρατορία. Και η αυτοκρατορία αυτή τους διαμόρφωνε το όραμα για το μέλλον. Και παρολίγο διπλασιαστήκαμε με τους Βαλκανικούς πολέμους και συνέχεια φτάσαμε μέχρι έξω από την Άγκυρα, γιατί ξέραμε την ιστορία μας. Αυτό που έχουμε συνηθίσει να ακούμε στο τέλος των ομιλιών σας, το ενσωματώνω στην τελευταία μου ερώτηση, αν θέλετε, το «Η Ελλάς προόριστε να ζήσει και θα ζήσει». Με το βάθος που μόλις μας δώσατε και με τον ενθουσιασμό για την ιστορία και την ταυτότητα, τι είναι αυτή η Ελλάς και γιατί πρέπει να ζήσει? Κοιτάξτε, ο Τρικούπης το είπε αυτό. Σε μια δύσκολη στιγμή για την Ελλάδα, είπε ότι μην ανησυχείτε. Επίσης, το έχει πει και ο Κολοκοτρώνης με άλλα λόγια, ότι ο Θεός έβαλε την υπογραφή του κάτω από την ανεξαρτησία της Ελλάδος και δεν θα την πάρει πίσω. Είναι περίεργο, κύριε Αργύρη, ότι υπάρχουμε σήμερα εδώ ως Έλληνες. Λογικά δεν βγαίναν οι αριθμοί. Ούτε βγαίναν στις πλατείες, ούτε βγαίναν στο Μαραθώνα, ούτε στις Θερμοπύλες, ούτε στη Μικάλη, ούτε στο Νησό, ούτε στα Γαυγάμιλα, ούτε στο Γρανικό, ούτε στις δύο πολιορκίες της Κωνσταντινούπολης από το Χαλιφάτο, το οποίο έφτανε από την Ινδία στη Νότια Γαλλία, ούτε στα Δερβενάκια βγαίναν τα νούμερα, ούτε στον Πολυάραβο βγαίναν τα νούμερα, ούτε το 40. Δεν βγαίναν και όμως υπάρχουμε. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει ένας μηχανισμός αυτοδιάσωσης των Ελλήνων, εξαιρετικά ευφυής και πολύπλοκος, που γυρίζει τούμπα τα δεδομένα. Επειδή είμαστε πάρα πολύ κοντά σε μια κατάρρευση ως κοινωνία, με όλα αυτά που είπαμε, τις διεθνείς απειλές, το δημογραφικό, την οικονομική αποδιάρθρωση, πιστεύω ότι έχει αρχίσει ήδη να λειτουργεί ο μηχανισμός αντιστροφής των πραγμάτων. Βλέπω δηλαδή ότι οι άνθρωποι πλέον σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό, γιατί κάνω και στο εξωτερικό ομιλίες διάφορες, ότι έχουν αρχίσει και καταλαβαίνουν ότι είμαστε σε ένα οριακό σημείο που ή θα πατήσουμε το κουμπί για restart ή θα χαθούμε. Και να είστε απολύτως βεβαία ότι θα πατήσουμε το κουμπί του restart με ένα θεαματικό τρόπο που αυτή τη στιγμή που μιλάμε κανείς δεν το έχει φανταστεί και που θα το δούμε ολοζώντανο να εκτελήσεται, και η Ελλάς που προόριστε να ζήσει θα ζήσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ αισιόδοξο, ειδικά το τελευταίο, αλλά και όλες οι προτάσεις που κάνατε. Εύχομαι να εισακουστούν. Να είστε καλά και εγώ ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσάς για τον χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε την εκπομπή, μπορείτε να αφήσετε τη γνώμη σας κάνοντας ένα σχόλιο στο βίντεό μας, μοιραζόμενοι το περιεχόμενό μας και γινόμενοι συνδρομητές στο κανάλι. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά και καλή Ανάσταση.